Ας έχει δόξα το όνομα του Κυρίου μας, αδελφοί. Ας ανοίξουμε τις Άγιες Γραφές μας, στη σελίδα 393. Θα διαβάσουμε από το βιβλίο των Χρονικών, το πρώτο βιβλίο των Χρονικών, από το Δέλτα κεφάλαιο, και θα διαβάσουμε δύο εδάφια, το 10 και το 9 και το 10. Δύο εδάφια, το 9 και το 10, Α Χρονικών, Δέλτα 9 και 10, σελίδα 393. Και ο Ιαβής ήτο ενδοξότερος παρά τους αδελφούς αυτού. Και η μήτερα αυτού εκάλεσε το όνομα αυτού Ιαβής, λέγουσα επειδή εγέννησα αυτόν εν λύπη. Και επεκαλέσθη ο Ιαβής των θεών του Ισραήλ, λέγον, ήθε μετευλογίας να με ευλογήσεις και να εκτείνεις τα όρια μου και η χείρ σου να είναι μετεμού και να με φυλάτεις από κακού, ώστε να μην έχω λύπη. Και εχάρισε ο Θεός εις αυτόν, όσα εζήτησε. Αμήν. Αλληλούια. Δόξα στον Κύριο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Θεό. Μία οικογένεια του Ιούδα, μία συγγένεια, μια γενιά ολόκληρη, θα λέγαμε, και μέσα στη γενιά αυτή κάποια γυναίκα, κάποια κόρη του Ιούδα εγέννησε, λέει, έναν ιό, αλλά τον εγέννησε με λύπη. Είχε, φαίνεται, πολύ δύσκολη εγκυμοσύνη, είχε κάποιο πρόβλημα πολύ ιδιαίτερο εκείνη την εποχή που ήταν έγκυος. Δεν μας αναφέρει κάτι ο Λόγος του Θεού. Πάντως, αυτό που μας αναφέρει ο Λόγος του Θεού είναι ότι αυτή η γυναίκα γέννησε με λύπη και επειδή γέννησε με λύπη, έβγαλε τον ιό της Ιαβής, ο οποίος σημαίνει λυπημένος. Άμα δείτε ακριβώς αριστερά στη στήλη, σημαίνει λυπημένος. Λυπημένος. Και το παιδί αυτό μεγάλωσε στην οικογένεια αυτή, στη γειτονιά του, εκεί που έμενε, και τον λέγανε λυπημένο. Ήθε ο λυπημένος, ο Ιαβής. Και ήταν πράγματι λυπημένος. Και ήταν ένα παιδί, έτσι, θα λέγαμε, καταθλιπτικό. Είχε λύπη στην καρδιά του. Από όλο αυτό το είχε δομήσει η μητέρα του μέσα στη ζωή του. Παιδί μου, να ξέρεις ότι εγώ σε γέννησα με πολύ λύπη και γι' αυτό σου έβγαλα έτσι το όνομά σου και θα είσαι λυπημένος από εδώ και πέρα για όλη σου τη ζωή. Λυπημένος. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και βέβαια ο Ιαβής δεν το δέχτηκε αυτό μέσα στην καρδιά του, καθώς μεγάλωσε, καθώς όλοι τον φωνάζανε ο λυπημένος, ο λυπημένος και ο λυπημένος, καλώς το λυπημένο, έλα λυπημένε να παίξεις μαζί μας, έλα λυπημένε στο σχολείο, έλα λυπημένε στη δουλειά. Λυπημένος, λέει. Κάπου πρέπει να σταματήσει αυτό. Κάπου πρέπει να τελειώσει αυτό στη ζωή μου. Μα, όπως λένε οι άνθρωποι, είναι γραφτό της μοίρας σου, είναι να είσαι λυπημένος. Έτσι λένε οι άνθρωποι. Άμα είναι στη μοίρα σου γραμμένο, να είσαι λυπημένος, να είσαι δυστυχισμένος, να είσαι θλιμμένος, αποδέξου το, αυτή είναι η ζωή σου, έτσι θα είσαι από εδώ και πέρα. Μην ψάχνεις να βρεις κάτι καλύτερο στη ζωή σου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν ξέρω και εσύ τι βιώματα μπορείς να έχεις, πώς μεγάλωσες, τι έχεις μέσα στην καρδιά σου, μήπως μέσα στην καρδιά σου και εσύ πραγματικά έχεις μία λύπη, η οποία είναι μόνιμη, η οποία δεν φεύγει ποτέ από τη ζωή σου και λες αυτή είναι η ζωή μου. Έτσι θα μεγαλώσω εγώ, έτσι με αυτό θα το πάρω μαζί μου. Έτσι θα φύγω από τον κόσμο αυτό. Και πραγματικά παραδίνεσαι σε αυτή την κατάσταση. Και λες ότι δεν μπορώ να κάνω τίποτα, αφού έτσι, αυτή είναι η ζωή μου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Όμως έτσι είναι, αδελφοί. Αυτή είναι η ζωή μας. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε τη ζωή μας. Δεν μπορεί να αλλάξει η ζωή μας. Δεν μπορούμε να τα ανατρέψουμε όλα στη ζωή μας. Μήπως είναι στο χέρι μας τελικά από λυπημένοι να γίνουμε χαρούμενοι, από δυστυχισμένοι να γίνουμε ευτυχισμένοι, από μακριά από τον Χριστό να είμαστε κοντά στον Χριστό. Μήπως είναι στη ζωή μας. Μήπως ανήκει σε εμάς τελικά. Μήπως δεν πρέπει να αποδεχτούμε
αυτό το οποίο μέχρι σήμερα είμαστε. Μέχρι σήμερα ήμουν αυτό. Μέχρι σήμερα ζω αυτό το πράγμα. Αλλά τι λέει εδώ ο Λόγος του Θεού? Και επεκαλέστη ο Ιαβής τον Κύριο. Αλληλούια. Δόξα στον Κύριο. Μα εσύ είσαι λυπημένος. Μα η ζωή σου διαγράφεται έτσι. Μέχρι να πεθάνεις, αυτή είναι η ζωή σου. Όχι, λέει ο Ιαβής, δεν θα είναι η ζωή μου αυτή από εδώ και πέρα. Και τι θα κάνεις, Ιαβή? Θα επικαλεστώ τον Κύριο. Αλληλούια. Θέλω ο Κύριος να τα ανατρέψει όλα μέσα στη ζωή μου. Μπορεί εμένα να με γέννησε έτσι η μητέρα μου, μπορεί αυτές να ήταν οι καταστάσεις που έζησα στο σπίτι μου, μπορεί να ήταν δύσκολα τα πράγματα αυτά που έζησα, μπορεί το μέλλον μου να διαγράφεται έτσι. Αλλά εγώ θα επικαλεστώ τον Κύριο. Αλληλούια. Δόξα στον Θεό. Θα πάρω τη ζωή μου στα χέρια μου, θα λέγε κανείς, και θα πάω στον Κύριο να μου τα ανατρέψει όλα. Και τι μπορεί να κάνει ο Κύριος Ιαβής για σένα, αφού έτσι γεννήθηκες? Αφού γεννήθηκες με λύπη και το όνομά σου το λέει. Τι μπορεί να κάνει ο Θεός? Τι μπορεί να κάνει ο Θεός στη ζωή του ανθρώπου, αδελφοί? Να τα ανατρέψει όλα. Να φέρει χαρά και ευλογία στον άνθρωπο. Να τον βγάλει από το σκοτάδι και να τον φέρει στο θαυμαστό φως. Από εκεί που ήμασταν πλανώντες και πλανόμενοι, να έρθουμε στο φως του Κυρίου. Να έρθουμε στην αγκαλιά του Κυρίου. Να έρθουμε στην αλήθεια του Λόγου Του. Τα πάντα μπορεί να κάνει ο Κύριος, αδελφοί. Αλλά το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να επικαλεστούμε τον Κύριο. Ο Ιαβής επικαλέστηκε το όνομα του Κυρίου. Και να φωνάξει στον Κύριο. Και λέει ο ψαλμοδός, έκραξαν οι δίκαιοι, έκραξαν οι δίκαιοι στον Κύριο. Και ο Κύριος εισήκουσε. Και εκ πασών των θλίψεων αυτών, λέει, ηλευθέρωσε αυτούς. Έτσι λέγαμε πριν 2 Κυριακές, νομίζω, Ευχαριστούμε τον Θεό. Θα πάμε στον Κύριο. Θα επικαλεστούμε το όνομα του Κυρίου. Και έτσι ο Ιαβής λέει, επικαλέστηκε τον Κύριο, λέγον, ήθε μετευλογίας να με ευλογήσεις. Και προσεύχεται στον Κύριο. Και λέει, Κύριε, θέλω να με ευλογήσεις. Θέλω να τα ανατρέψεις όλα αυτά στη ζωή μου. Το κακό αυτό που με έχει βρει στη ζωή μου. Που δεν είμαι εγώ υπεύθυνος για όλο αυτό που μου έχει συμβεί. Δεν φταίω εγώ σε τίποτα, Κύριε, στο κάτω-κάτω, Έτσι με γέννησε η μητέρα μου, μου έδωσε και το όνομα αυτό. Αλλά εγώ, Κύριε, θέλω να με ευλογήσεις. Εγώ, Κύριε, θέλω να έρθεις να δώσεις χαρά στην καρδιά μου. Να πάρεις τη λύπη. Να πάρεις τα δάκρυά μου. Να τα στεγνώσεις, Κύριε, τα δάκρυά μου. Και να μου δώσεις, Κύριε, χαρά και ευλογία. Αλληλούια, δόξα στον Θεό. Έτσι ήταν και μία γυναίκα, καθώς διαβάζουμε στο Λόγο του Θεού, αδελφοί. Ήταν η Άννα του Ελκανά. Ο Ελκανά είχε 2 γυναίκες, είχε τη Φενίνα και την Άννα. Η Φενίνα έκανε παιδιά. Η Άννα δεν έκανε παιδιά. Και είχε πολύ μεγάλη θλίψη μέσα στην καρδιά της, που δεν μπορούσε να πιάσει ένα παιδί. Και πήγαινε κάθε χρόνο στο ναό και πρόσφερε αυτό που ανήκε στον Κύριο. Αλλά η Φενίνα την ονείδιζε, την κορόιδευε. Κοίταξε πώς είσαι, πώς είσαι έτσι, είδας, κοίταξε να δεις, ο Θεός δεν σε ευλογεί. Και λυπόταν η Άννα, και λυπότανε. Και στεναχωριόταν η Άννα. Αλλά αποφάσισε η Άννα να το αφήσει στον Κύριο. Και να επικαλεστεί τον Κύριο. Και να πει, Κύριε, σε παρακαλώ, χάρισέ μου και μένα ένα παιδί. Και αν μου το χαρίσεις, Κύριε, το παιδί αυτό, εγώ θα το αφιερώσω σε σένα. Αλληλούια, δόξα στον Θεό. Και ο Κύριος άκουσε την προσευχή της Άννας. Μα θα μπορούσε να πει κανείς, Άννα, αποδέξου το, αυτό είναι για σένα. Έτσι γεννήθηκες, αυτή είναι η κατάστασή σου. Όχι, λέει η Άννα, δεν το δέχομαι στη ζωή μου αυτό. Θα πάω στον Κύριο, θα επικαλεστώ τον Κύριο, να τα ανατρέψει όλα στη ζωή μου. Να με ευλογήσει ο Θεός. Αλληλούια, δόξα στον Θεό. Και λέει, επικαλέστη τον Κύριο και είπε, ήθε μετευλογίας να με ευλογήσεις, να εκτείνεις τα όρια μου. Να εκτείνεις τα όρια μου, Κύριε. Να με βγάλεις μέσα από τα όρια μου. Να με βγάλεις μέσα από το μικρό κοσμό μου. Να με βοηθήσεις, Κύριε. Να ανοίξει το μυαλό μου, Κύριε. Να με βοηθήσεις, Κύριε,
να βγω από τα όρια μου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και η χείρ σου να είναι μετεμού. Θέλω, Κύριε, το χέρι σου να είναι μαζί μου. Κάθε μέρα να βλέπω, Κύριε, το χέρι σου να είναι μαζί μου. Κάθε μέρα, Κύριε, να βλέπω μέσα στη ζωή μου πράγματα και να λέω ο Κύριος είναι. Ο Κύριος είναι βοηθός μου. Σε αυτό το τομέα, στη δουλειά μου, στην υγεία μου, στα πάντα, όλα να τα αναλαμβάνεις εσύ, Κύριε, το χέρι σου να είναι μαζί μου. Να σε βλέπω, Κύριε, κάθε μέρα θέλω. Τι ωραία. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και να με φυλάτεις από κακού, ώστε να μην έχω λύπη, δόξα στον Θεό. Γιατί είχε πραγματικά λύπη. Δηλαδή, το όνομά του ήταν λυπημένος και είχε και πραγματικά λύπη. Τον είχε πιάσει μια κατάθλιψη. Μια στεναχώρια. Γιατί εγώ να γεννηθώ έτσι? Γιατί εγώ να είμαι έτσι? Αλλά, Κύριε, εσύ να με φυλάξεις από κάθε κακό και να μην έχω λύπη, Κύριε. Από σήμερα θέλω, σε παρακαλώ, Κύριε, να μην έχω λύπη. Να έχω χαρά στην καρδιά μου. Να έχω σένα βοηθό μου, Κύριε. Σε επικαλούμε, Κύριε. Τι λέτε, ο Κύριος θα απαντήσει στην προσευχή αυτή? Θα απαντήσει ο Κύριος στην προσευχή, αδερφοί. Είναι γραμμένο στο Λόγο του Θεού, Και λέει, και χάρισε ο Θεός εις αυτόν όσα ηθέλησε. Αλληλούια. Δόξα στον Θεό. Και χάρισε ο Θεός εις αυτόν. Ο Θεός είναι πιστός μισθαποδότης σε αυτούς όλους που τον εξητούνε. Ζητείτε τον Κύριο ενώ δύναται να ευρεθεί, λέει ο Θεός. Επικαλείστε Αυτόν ενώ είναι πλησίον. Επικαλέσου τον Κύριο σήμερα να σε επισκεφθεί. Να σου πάρει τη λύπη. Να σου πάρει το βάρος σου. Να σου πάρει τη στεναχώρια σου. Να σου πάρει την κατάθλιψη που μπορεί να έχεις. Οτιδήποτε είναι αυτό που μπορεί να έχεις μέσα στην καρδιά σου. Την αμαρτία σου να στην πάρει ο Θεός. Και να σε αγιάσει σήμερα. Να σε καθαρίσει και από σήμερα να είσαι καθαρός. Από σήμερα να είσαι ευλογημένος. Από σήμερα να είσαι χαρούμενος. Από σήμερα να απολαμβάνεις κι εσύ την ευλογία του Θεού μαζί με όλα τα αδέρφια. Εχάρισε ο Θεός όσα ήθελησε. Τι θέλει σήμερα? Τι ζητάς από τον Κύριο σήμερα? Τι ζητάμε από τον Κύριο σήμερα, αδελφοί? Αλληλούια. Ό,τι ζητάμε από τον Κύριο, κατά το θέλημά Του, ο Θεός μας ακούει και ο Θεός θα απαντήσει, δόξα στον Θεό. Αρκεί να Τον εξητήσουμε σήμερα. Αρκεί να κράξουμε σε Αυτόν. Να έρθουμε ενώπιον του Κυρίου και να πούμε, Κύριε, σε εξητούμε, Κύριε, έλα στη ζωή μας. Έλα, Κύριε, να τα ανατρέψεις όλα. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας. Θα το κάνει ο Θεός, αδελφοί. Τον ευχαριστούμε και τον δοξάζουμε. Ήρθε ο Κύριος, αδελφοί, να ευλογήσει τα λόγια αυτά μέσα στην καρδιά μας. Αμήν. Από τη σελίδα 937, αδελφοί, να διαβάσουμε από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, το Δέλτα κεφάλαιο, θα διαβάσουμε από το 1 μέχρι και το 42. Σελίδα 937. Καθώς λοιπόν έμαθε ο Κύριος ότι ήκουσαν οι Φαρισαίοι ότι ο Ιησούς πλειοτέρους μαθητάς κάμνει και βαπτίζει παρά ο Ιωάννης, αν και ο Ιησούς αυτούς δεν εβάπτιζεν, αλλά οι μαθηταί αυτού, αφήκε την Ιουδαία και απήλθε πάλι στη Γαλιλαία. Έπρεπε δε να περάσει δια της Σαμαρίας. Έρχεται λοιπόν εις πόλην της Σαμαρίας λεγομένη Σιχάρ, πλησίον του αγρού, τον οποίον έδωκε ο Ιακώβ εις τον Ιωσήφ, τον ιόν αυτού. Ήτο δε εκεί πηγή του Ιακώβ. Και ο Ιησούς λοιπόν και κοπιακός εκ της οδηπορίας εκάθητο ούτως εις την πηγή, ώρα ήτο περίπου έκτη. Έρχεται γυνή της εκ της Σαμαρίας για να αντλήσει είδωρ. Λέγει προς αυτήν ο Ιησούς, «Δώσ' με να πίω», διότι οι μαθηταί αυτού είχαν υπάγει εις την πόλη για να αγοράσουν συντροφάς. Λέγει λοιπόν προς αυτόν η γυνή, η Σαμαρίτης, «Πώς σοι, Ιουδαίωσον, ζητείς να πεις παρά μου, ή της είμαι γυνή Σαμαρίτης, διότι δεν συγκοινωνούσι οι Ιουδαίοι με τους Σαμαρίτας». Απεκρίθη ο Ιησούς και είπε προς αυτήν, «Εάν εξευρές την δωρεάν του Θεού και τι είναι ο λέγον σοι δώσ' με να πίω, σοι ήθελε ζητήσει παρά αυτού και ήθελε σοι δώσει είδωρ ζών». Λέγει προς αυτόν η γυνή, «Κύριε, ούτε άντλημα έχεις και το φρέαρ είναι βαθύ. Πόθε λοιπόν έχεις το είδωρ το ζών? Μήπως εσύ είσαι μεγαλύτερος του πατρός ημών Ιακώβ, ως της έδωκε εις ημάς το φρέαρ και αυτός έπιε εξ αυτού και ή αυτού και τα θρέματα αυτού?» Απεκρίθη ο Ιησούς και είπε προς αυτήν, «Πάσος της πίνει εκ του ύδατος τούτου θέλει διψήσει πάλι.
Όσοι όμως πήγε εκ του ύδατος το οποίον εγώ θέλω δώσει εις αυτόν, δεν θέλει διψήσει εις τον αιώνα, αλλά το είδωρ το οποίον θέλω δώσει εις αυτόν, θέλει γίνει εν αυτό πηγή ύδατος αναβλύζαντος εις ζωήν αιώνιον. Λέγει προς αυτόν η γυνή, Κύριε, δώσ' μη τούτο το είδωρ για να μην διψώ, μη δεν έρχομαι εδώ να αντλώ. Λέγει προς αυτήν ο Ιησούς, είπαγε κάλεσον τον άντρα σου και ελθέ εδώ. Απεκρίθη η γυνή και είπε, δεν έχω άντρα. Λέγει προς αυτήν ο Ιησούς, καλώς είπας ότι δεν έχω άντρα, διότι 5 άντρας έλαβες και εκείνος τον οποίον έχεις τώρα δεν είναι ανήρ σου, τούτο αληθές είπας. Και λέγει προς αυτόν η γυνή, Κύριε, βλέπω ότι εσύ είσαι προφήτης. Οι πατέρες ημών εις τούτο το όρος προσεκίνησαν και εσείς λέγετε ότι εν της Ιερουσαλήμης είναι ο τόπος όπου πρέπει να προσκυνόμεν. Λέγει προς αυτήν ο Ιησούς, γίνε, πίστευσόν μη ότι έρχεται ώρα, ότι ούτε εις το όρος τούτε, ούτε εις τα Ιεροσόλυμα θέλετε προσκυνήσει τον Πατέρα. Σεις προσκυνείτε εκείνο το οποίο δεν εξεύρετε. Εμείς προσκυνούμε εκείνο το οποίο εξεύρωμεν, διότι η σωτηρία είναι εκ των Ιουδαίων. Πλην έρχεται ώρα και ήδη είναι, ότι οι αληθινοί προσκυνητέ θέλουσι προσκυνήσει τον Πατέρα εν πνεύματι και εν αληθεία, διότι ο Πατήρ τιού του ζητεί τους προσκυνούντας αυτόν. Ο Θεός είναι πνεύμα και οι προσκυνούντας αυτόν εν πνεύματι και αληθεία πρέπει να προσκυνώσει. Λέγει προς αυτόν η γυνή, εξεύρω ότι έρχεται ο Μεσσίας, ο λεγόμενος Χριστός. Όταν έλθει εκείνος θέλει αναγγείλεις μας πάντα. Λέγει προς αυτήν ο Ιησούς, εγώ είμαι ο λαλών σοι. Και επάνω εις τούτο ήλθαν οι μαθηταί αυτού και θαύμασαν ότι ελάλει μεταγυναικός. Ουδής όμως είπε, τι ζητείς ή τι λαλείς μεταυτής. Αφήκε λοιπόν η γυνή την ιδρίαν αυτής και πήγε στην πόλη και λέει προς τους ανθρώπους, έλθετε να είδετε άνθρωπον, ώστις μη είπε πάντα όσα έπραξα. Μήπως ούτως είναι ο Χριστός. Εξήλθον λοιπόν εκ της πόλεως και ήρχοντο προς αυτόν. Εν τω μεταξύ οι μαθηταί παρεκάλουν αυτόν λέγοντες, Ραβί, φάγε. Ο δε είπε προς αυτούς, εγώ έχω φαγητό να φάγω το οποίο εσείς δεν εξεύρετε. Έλεγον λοιπόν οι μαθηταί προς αλλήλους, μήπως τις έφερε προς αυτόν να φάγει. Λέγει προς αυτούς ο Ιησούς, το εμών φαγητόν είναι να πράττω το θέλημα του πέμψαντός με και να τελειώσω το έργον αυτού. Δεν λέγετε εσείς ότι 4 μήνες είναι έτη και ο θερισμός έρχεται. Ιδού σας λέγω, υψώσατε τους οφθαλμούς σας και ειδέτε τα χωράφια ότι είναι ήδη λευκά προς θερισμόν. Και ο θερίζων λαμβάνει μισθό και συνάγει καρπών η ζωή είναι αιώνιον, δια να χαίρει ομού και ο σπύρων και ο θερίζων. Διότι κατά τούτο αληθεύει ο λόγος ότι άλλος είναι ο σπύρων και άλλος ο θερίζων. Εγώ σας απέστειλα για να θερίζετε εκείνο το οποίο εσείς δεν εκοπιάσατε. Άλλοι εκοπίασαν και εσείς εισήλθετε εις τον κόπον αυτόν. Εξεκίνησε της πόλεως, πολλοί των Σαμαριτών επίστευσαν εις αυτόν δια τον λόγο της γυναικός μαρτυρούσης, ότι μη είπε πάντα όσα έπραξα. Καθώς λοιπόν ήλθον προς αυτόν οι Σαμαρίτε, παρεκάλουν αυτόν να μείνει παρά αυτής. Και έμεινεν εκεί 2 ημέρας. Και πολλοί πλειότεροι επίστευσαν εις τον λόγον αυτού. Και προς τη γυναίκα έλεγον ότι δεν πιστεύουμε πλέον δια το λόγο σου, επειδή εμείς ακούσαμε και εγνωρίσαμε ότι ούτως είναι αληθώς ο σωτήρ του κόσμου, ο Χριστός. Αμήν. Αλληλούια. Δόξα στον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Κύριο για τον Άγιο Λόγο Του. Είναι μια πάρα πολύ βέβαια γνωστή ιστορία σε εμάς. Την έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές. Αλλά ήρθε ο Κύριος, αδερφοί, να ευλογήσει και να μας δώσει και πάλι το Λόγο Του μέσα στις καρδιές μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Κύριος, λέει ο Λόγος του Θεού, έπρεπε να περάσει από τη Σαμάρια. Έπρεπε να περάσει. Δόξα στον Θεό. Έπρεπε. Ήτανε αναγκαίο, γιατί έμαθε, λέει, ότι οι Φαρισαίοι μάθανε ότι αυτός βαπτίζει, αλλά βέβαια δεν βάπτιζε αυτός, αλλά οι μαθητές του, και έφυγε από την Ιουδαία για να πάει στη Γαλιλαία, αλλά ο δρόμος ο κανονικός δεν ήταν αυτός. Μπορούσε να πάει από έναν άλλο δρόμο, ίσως κοντινότερο, αλλά έπρεπε να περάσει από αυτή την πόλη, γιατί είχε να συναντήσει αυτή τη γυναίκα, της οποίας έπρεπε να σταματήσει το δρόμο που περπατούσε μέχρι σήμερα και να της αλλάξει τη διαδρομή, να της αλλάξει τη ζωή. Δόξα στον Θεό. Ήταν και αυτή μία γυναίκα, και καθώς μας λέει ο Λόγος του Θεού, καθώς διαβάσαμε, πήγε εκεί στο πηγάδι
Έφυγαν οι μαθητές, πήγανε στην πόλη να ψωνίσουν τροφές και να σου η γυναίκα αυτή. Τι ωραία συνάντηση, να συναντήσεις τον Χριστό στη ζωή σου. Τι ωραία, αδελφοί, που κι εμείς κάποια στιγμή στη ζωή μας συναντήσαμε τον Χριστό. Και μέχρι την ημέρα εκείνη είχαμε μία απορία. Είχαμε μία ζωή. Είχαμε τις συνήθειές μας. Και για την Σαμαρίτισσα, μέχρι την ημέρα αυτή, ήταν η ζωή της μία ρουτίνα, θα έλεγε κανείς, Μέσα στην αμαρτία, καθώς μας φανερώνει ο Λόγος του Θεού, άλλαζε τους άντρες, σαν τα πουκάμισα, όπως λένε οι άνθρωποι. Κάθε μέρα θα πήγαινε εκεί στο πηγάδι να πάρει νερό, να κουβαλήσει. Πήγαινε έλα στη δουλειά της, στο σπίτι της, ξανά στη δουλειά της, ξανά στο σπίτι της, μα μέσα στην αμαρτία, να και αυτός ο άντρας, να και ο άλλος ο άντρας. Τίποτα δεν την ευχαριστούσε, με τίποτα δεν γέμιζε η ζωή της, αλλά αυτή ήταν η ζωή της. Και οι άνθρωποι σήμερα σου λέει, αυτή είναι η ζωή μου, Αυτή είναι η ζωή μου. Και τι να κάνω εγώ για τη ζωή μου αυτή. Αφού εδώ γεννηθήκαμε, σε αυτή την πόλη, αυτοί είναι οι γονείς μου, αυτοί είναι οι φίλοι μου, αυτές είναι οι συνήθειές μας, αυτή είναι η κουλτούρα μας. Τι μπορώ να κάνω εγώ για αυτό να το αλλάξω, Αυτό είναι η ζωή μου, έτσι θα ζήσω, μέχρι να φύγω, αυτή είναι η ζωή μου. Αλλά, αδελφοί, ευχαριστούμε τον Θεό, όπως διαβάσαμε και με τον Ιαβής. Τι ωραία, αδελφοί, που επικαλέστηκε τον Κύριο. Δεν αποδέχτηκε τη ζωή του αυτή που ήτανε. Δεν το δέχτηκε μέσα στην καρδιά του. Εγώ θα σου λέει, θα αλλάξω. Εκεί στην περίπτωση αυτή, εκείνος πλησίασε τον Κύριο. Στην περίπτωση εδώ που διαβάζουμε, ο Κύριος πλησιάζει τη Σαμαρίτισσα. Τι ωραία, αδελφοί, ευχαριστούμε τον Θεό. Είναι τα προβατάκια του Χριστού, τα οποία είναι χαμένα μέσα στον κόσμο αυτό. Και ο Κύριος, που είναι ο καλός ο ποιμένας, θέλει να βρει τα προβατάκια του. Θέλει να βρει τα χαμένα. Θέλει να βρει τα πλανημένα που φωνάζουνε και αγωνιούνε μέσα στον κόσμο αυτό. Δόξα στον Κύριό μας, τον ευχαριστούμε. Και αυτή η γυναίκα πίστευε ότι αυτή η μέρα θα είναι σαν όλες τις άλλες. Θα πάω στο πηγάδι του Ιακώβ, θα γυρίσω εκεί το μαγκάνι, πώς το λέγανε αυτό, με το σκοινί, θα γεμίσω νερό, θα πάω το νερό στο σπίτι, θα μαγειρέψουμε και θα τελειώσει και αυτή η μέρα και αύριο πάλι αυτή η μέρα. Αλλά να σου που κάτι συμβαίνει στη ζωή της που τα ανατρέπει όλα. Δόξα στον Θεό. Η συνάντηση με τον Χριστό. Ήρθε, αδελφοί, κάθε ψυχή να συναντήσει τον Κύριο. Κάθε ψυχή που αναζητάει τον Χριστό. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και αυτές τις μέρες ο Κύριος έχει φέρει ανάμεσά μας ψυχές οι οποίες ζητάνε τον Χριστό, ζητάνε την αλήθεια. Δόξα στον Κύριο και να προσευχόμαστε, αδελφοί, ο Κύριος να επισκεφθεί κάθε ψυχή που ζητάει τον Ιησού Χριστό. Ζητάει τον καλό τον ποιμένα, που είναι ο Κύριος μας, να βρει ανάπαυση. Αλλά πιστεύουμε, αδελφοί, ότι, όπως λέει ο ίδιος ο Χριστός, τα πρόβατα δικά μου ακούνε τη φωνή μου και με ακολουθούσι. Δόξα στον Κύριο. Έτσι λοιπόν, της λέει ο Κύριος, σε παρακαλώ, μπορείς να μου δώσεις λίγο να πιω. Και κοπιακός, λέει ο Κύριος από την οδηπορία. Και κοπιακός. Κουράστηκε ο Κύριος να πάει να συναντήσει τη Σαμαρίτισσα. Και για όλους εμάς, αδελφοί, ο Κύριος κουράστηκε. Και για σένα ο Κύριος είναι και κοπιακός. Θέλει και σε καλεί σήμερα, έκανε πολύ κόπο ο Κύριος να έρθει να σε βρει, να σου μιλήσει, να σε προσκαλέσει, να σου πει έλα παιδί μου, έλα να σε ξεδιψάσω, έλα να σε αγκαλιάσω, έλα μέσα στην αγκαλιά μου. Έκανε κόπο ο Κύριος, έκανε καταστάσεις, δημιούργησε πράγματα μέσα στη ζωή σου. Γιατί, για να σε φέρει κοντά, να σε φέρει στην συνάντησή σου μαζί Του. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου μας. Δώσ' μου λίγο νερό να πιω. Και εκείνη τον κατάλαβε βέβαια. Καταλαβαίνανε οι Ιουδαίοι με τους Σαμαρίτες, δεν συγκοινωνούσανε, καθώς αναφέρει και παρακάτω. Ήτανε σε διαμάχη, δεν επικοινωνούσανε καθόλου. Είχαν άλλο ναό οι Σαμαρίτες, είχαν το όρος Γαριζίν, είχαν φτιάξει το δικό τους ναό. Οι Ισραηλίτες είχαν το δικό τους ναό.
Ο ένας έλεγε στον άλλον και κατηγορούσε ότι εμείς έχουμε τον αληθινό Θεό στα μαχαίρια. Δεν επικοινωνούσανε. Πώς εσύ, Ιουδαίος, μιλάς σε μένα, μια γυναίκα που είμαι Σαμαρίτισσα. Πώς το κάνεις αυτό? Αλληλούια. Ο Θεός βγαίνει από κάθε όριο, ευχαριστούμε τον Θεό. Σπάει όλα τα όρια, ευχαριστούμε τον Κύριο. Δεν βλέπει ο Κύριος και δεν βλέπει σε πρόσωπο ανθρώπου. Ο Κύριος δεν βλέπει σε πρόσωπο ανθρώπου. Δεν βλέπει αν είσαι Σαμαρίτισσα. Δεν βλέπει αν είσαι αμαρτωλή. Δεν βλέπει αν είσαι πολύ βαθιά μέσα στην αμαρτία. Δεν βλέπει αν είσαι από ένα άλλο έθνος. Αλλά ο Κύριος αγαπάει όλους τους ανθρώπους. Και θέλει να σωθούν όλοι, πάντες οι άνθρωποι και να έρθουν σε επίγνωση της αληθείας. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και πώς λέει εσύ, Ιουδαίος, μου ζητάς νερό? Αν της λέει, ήξερες ποιος είναι αυτός που σου ζητάει νερό, εσύ θα μου ζήταγες από μένα να σου δώσω εγώ νερό, να πιείς και να μην ξαναδιψάσεις ποτέ. Και αρχίζει τώρα μέσα στην καρδιά της να γίνονται, θα λέει και κανείς, εκρήξεις. Τι είναι αυτό που άκουσα τώρα? Τι νερό έχεις να μου δώσεις εσύ? Τι νερό είναι αυτό το οποίο μπορείς να μου δώσεις εσύ, που μπορεί να με ξεδιψάσει και να μην ξανάρχομαι ποτέ εδώ να πιω? Εσύ του λέει, δεν έχεις, ούτε άντλημα έχεις, δεν έχεις τίποτα να μου δώσεις. Πού είναι το νερό που θες να μου δώσεις? Ευχαριστούμε τον Κύριο. Τι ωραία, αδελφοί. Ο Κύριος έρχεται και φέρνει νέα πράγματα στη ζωή του ανθρώπου. Νέα πράγματα. Είναι αλήθεια αυτό? Μας ρωτάνε οι ψυχές αυτές. Είναι αλήθεια, το λέει ο Λόγος του Θεού? Το δείχνουμε. Λέει τέτοιο πράγμα ο Λόγος του Θεού? Σε μεγάλη απορία. Μπορεί ο Χριστός να με ξεδιψάσει? Μπορεί να μην ξαναδιψάσω ποτέ στη ζωή μου? Πού είναι αυτό το νερό? Δόξα στον Θεό. Τι ωραία, αδελφοί. Τι ευλογία που έχει ο Κύριος για τον άνθρωπο. Και λέει, αν ήξερες τη δωρεά του Θεού. Και να πει, εσύ θα ήθελες ζητήσει και θα σου έδινε, λέει, είδωρ ζών. Δεν έχεις ούτε φρέαρ, ούτε άντλημα. Δεν έχεις άντλημα, το φρέαρ είναι βαθύ. Πώς δεν έχεις το είδωρ το ζών? Μήπως εσύ είσαι μεγαλύτερος του πατρός ημών του Ιακώβ, ώστε έδωκε εις εμάς το φρέαρ, και αυτός έπιενε εξ αυτού και τα θρέματα αυτού? Ο πατέρας ημών κάθε μέρα ερχότανε σε αυτό το πηγάδι. Και τα παιδιά του και οι θυγατέρες του και όλη του η γενιά εδώ σε αυτό το πηγάδι ερχόντουσαν. Και μέχρι σήμερα σε αυτό το πηγάδι πίνουμε νερό και δεν έχουμε ξεδιψάσει ακόμα. Δεν μέσα έχει γίνει ποτέ αυτό το πράγμα που μου λες εσύ ότι είναι είδωρ ζωντανό αυτό που έχεις και δεν θα ξαναξεδιψάσεις ποτέ. Τι συμβαίνει με σένα? Καταλαβαίνετε τι γινόταν μέσα στην καρδιά της. Τι αναστάτωση έφερε όλο αυτό μέσα στη ζωή της. Τι μου συμβαίνει, τι μου λέει αυτός ο άνθρωπος? Και μου κάνει εντύπωση, αδελφοί, πώς μένει και συζητάει μαζί του. Πώς επιμένει και συνεχίζει να μιλάει μαζί του. Θα μπορούσε να το πει, τι είναι αυτά που μου λες, άνθρωπέ μου, δεν με αφήνεις στην ησυχία μου. Τι είναι ανοησίες είναι αυτές που λες. Αλλά, αδελφοί, το προβατάκι του Χριστού καταλαβαίνει τη φωνή του καλού ποιμένα. Δόξα στον Θεό. Και δεν φεύγει. Κάτι καταλαβαίνει ότι κάτι γίνεται εδώ. Κάτι μου λέει αυτός ο άνθρωπος. Αυτό που μου λέει ο άνθρωπος αυτός είναι αλήθεια. Για να μου το λέει αυτός. Και πώς ήταν ο Κύριος, αδελφοί? Τι έβλεπε μπροστά της? Έναν νέο, 30 χρονών. Ένα απλό νέο. Φτωχά ντυμένος. Δεν είχε τίποτα επάνω του ιδιαίτερο. Δεν ήταν ντυμένος με καμιά ιδιαίτερη περιβολή. Δεν είχε χρυσάφια, δεν είχε χρυσές καδένες, δεν είχε κάτι το οποίο να δείχνει ότι κάτι είναι αυτός. Ήταν ένας απλός ραβί, ένας απλός νέος, ένας φτωχός νέος, ο οποίος όμως είχε τη δύναμη του Θεού μέσα στην καρδιά του. Αλληλούια. Ήταν ο Υιός του Θεού του ζώντος. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ήταν αυτός που με τη φωνή του, με τον λόγο του στόματός του, εκτίστησαν τα πάντα. Αυτός ήτανε. Δόξα στον Κύριο. Τον ευχαριστούμε. Και η ψυχή αυτή, το προβατάκι αυτό, αντιλαμβάνεται ότι κάτι συμβαίνει με αυτόν. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας.
Και λέει ο Κύριος μας, αδελφοί, απεκρίθη ο Ιησούς και είπε, όποιος πίνει από αυτό το νερό θα διψάσει πάλι. Όποιος πιει από το νερό το οποίο εγώ θα του δώσω, λέει, δεν θα διψάσει στον αιώνα. Δεν θα ξαναδιψάσεις ποτέ, αν πιείς από αυτό το νερό που εγώ σου δίνω. Αλλά αυτό το νερό, λέει, θα γίνει μέσα στον άνθρωπο, όποιος το πιει, πηγή ύδατος, αναβλύζωτος η ζωή αιώνια. Θα γίνει μια πηγή που θα αναβλύζει, θα τρέχει νερό συνέχεια. Δόξα στον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό για αυτή την πηγή την οποία μας χάρισε ο Κύριος. Είναι η πηγή της ζωής της αιώνιας. Και αν μέχρι σήμερα κάποιος δεν έχει αυτή τη βεβαιότητα της αιώνιας ζωής, να έρθει στον Κύριο. Φωνάζει ο Κύριος, «Ω πάντες οι διψώντες, έλθετε εις τα ύδατα και οι μη έχοντες αργύριον, έλθετε, αγοράσατε, φάγετε, ελάτε να πιείτε, να ξεδιψάσετε». Δωρεάν τα δίνει ο Κύριος, αδερφοί. Δόξα στον Θεό. Αυτό το νερό, όταν το πιει ο άνθρωπος, θα γίνει μέσα στην καρδιά του μια πηγή που θα αναβλύζει αιώνια ζωή. Θα είναι γεμάτος σε αισιοδοξία ο άνθρωπος. Θα πηγάζει χαρά. Τι είναι η αιώνια ζωή? Είναι η βασιλεία των ουρανών. Είναι αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία. Είναι ο καρπός του Αγίου Πνεύματος. Άμα δεν έχεις χαρά στην καρδιά σου, σου λείπει αυτή η πηγή της ζωής της αιωνίου. Δόξα στον Θεό. Αν είσαι λυπημένος, αν είσαι μέσα στην κατάθλιψη, στη στεναχώρια, αν τίποτα δεν πάει καλά στη ζωή σου, είναι γιατί σου λείπει ο Χριστός. Ο Χριστός λείπει από τον άνθρωπο. Ο Χριστός είναι η πηγή της ζωής, ο οποίος μόνο μπορεί να σε ξεδιψάσει σήμερα το πρωινό αυτό. Και θα λέγαμε ότι αυτή τη στιγμή η γυναίκα αυτή δέχεται μία πρόσκληση από τον Κύριο. Θέλεις να πιεις το νερό αυτό? Εγώ σου υπόσχομαι ότι έχω ένα νερό που δεν θα ξεδιψάσεις ποτέ αν το πιεις. Και εκείνη η γυναίκα στέκεται και παίρνει θέση απέναντι στον Κύριο. Να το πιω το νερό αυτό ή να μην το πιω? Να δεχτώ την πρόσκληση του Χριστού ή να μην τη δεχτώ? Να δεχτώ σήμερα που ο Κύριος με προσκαλεί ή να τον απορρίψω τον Κύριο? Ή να συνεχίσω το δρόμο μου και να συνεχίσω να κάνω τη ζωή μου και να συνεχίσω να έρχομαι κάθε μέρα να αντλώ. Γιατί πάλι και αύριο θα διψάσω και πάλι μεθαύριο θα διψάσω και πάλι παραμεθαύριο θα διψάσω και πάλι εδώ θα είμαι. Και πάλι οι άνθρωποι τρέχουν να ξεδιψάσουνε. Πού πάνε να ξεδιψάσουνε? Πού πάνε να ξεδιψάσουνε οι άνθρωποι? Εκεί που δεν μπορούν να ξεδιψάσουνε, δεν έχουν που αλλού να πάνε. Στις διασκεδάσεις, στα γλέντια, στις ανθρώπινες απολαύσεις. Αλλά δεν ξεδιψάνε την ψυχή του ανθρώπου αυτά, αδελφοί. Η ψυχή του ανθρώπου ξεδιψάει μόνο με τον Ιησού Χριστό. Μόνο όταν πιει το ζωντανό νερό. Μόνο όταν διαβάσει το Λόγο του Θεού. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γι' αυτό λέμε στους ανθρώπους, πάρτε ένα Ευαγγέλιο να διαβάσετε το Λόγο του Θεού. Να έρθει η χαρά και η ευλογία μέσα στην καρδιά σας. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και η γυναίκα του λέει, «Κύριε, δώσ' μου τούτο το είδωρ, για να μην διψώ, μηδέν να έρχομαι εδώ να αντλώ». Και να που δέχεται πραγματικά αυτό που της λέει ο Κύριος. «Δώσ' μου, Κύριε, το δέχομαι, Κύριε. Δώσ' μου το νερό αυτό σήμερα να το πιω, να ξεδιψάσω και να μην έρχομαι πλέον να παίρνω νερό». Τι ωραία, αδελφοί, ευχαριστούμε τον Κύριο. Τι ωραία να το πεις και εσύ σήμερα. Τι ωραία να πεις και εσύ σήμερα, «Κύριε, δώσ' μου το νερό αυτό σήμερα, να το πιω και να ξεδιψάσω πλέον. Να μην διψάω πλέον μέσα στη ζωή μου». Και είναι η πρόσκληση του Κυρίου, την οποία η Σαμαρίτισσα τη δέχεται μέσα στην καρδιά της. Μεγάλη χαρά, μεγάλη θα λέγαμε ευλογία για αυτήν, μεγάλη ευτυχία. Άλλαξε η ζωή της από εκεί και πέρα. Θα δούμε παρακάτω πώς ο Κύριος ενήλικε στη ζωή της. Και της λέει ο Κύριος, «Πήγαινε, κάλεσέ μου τον άντρα σου». Και εδώ ο Κύριος έρχεται, αδερφοί, να μην μασίσει τα λόγια του. Ο Κύριος είναι η αλήθεια, είναι η αγάπη, αλλά είναι και η αλήθεια. Εγώ είμαι, λέει, η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Ο Κύριος θα σου πει την αλήθεια πραγματικά μέσα στην καρδιά σου.
Θα σου μιλήσει για την αμαρτία σου. Θα σου μιλήσει ότι πρέπει να σε ελευθερώσω. Δεν θα σε αφήσει ο Κύριος μέσα στην αμαρτία σου. Θα σου πει όλη την αλήθεια για τη ζωή σου. Πήγαινε φώναξε τον άντρα σου. Λέει, Κύριε, είχα 5 άντρες και αυτός που έχω τώρα δεν είναι λέει, Κύριε, δεν έχω άντρα. Λέει, Κύριε, δεν έχω άντρα. Λέει, καλά είπες, γιατί 5 άντρες είχες και αυτός που έχεις τώρα δεν είναι δικός σου. Και θα έλεγε κανείς, βάζει ο Κύριος το μαχαίρι φτάνει μέχρι το κόκαλο. Της λέει όλη την αλήθεια για τη ζωή της. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αλήθεια είπες. Είσαι πολύ αμαρτωλή. Ναι. Αλληλούια, δόξα στον Θεό. Είσαι πολύ αμαρτωλή, αλλά εγώ σε δέχομαι. Σαν να της λέει, Σαν να της λέει. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Λέει, Κύριε, εσύ είσαι προφήτης. Εσύ μου είπες όλη μου τη ζωή. Το ξέρεις ότι ο Κύριος ξέρει όλη τη ζωή. Ξέρει όλη μας τη ζωή ο Κύριος. Ξέρει τα βάθη της καρδιάς μας. Ξέρει τι κάνουμε τις ημέρες και τις νύχτες. Ξέρει τα πάντα ο Κύριος, αδερφοί. Πώς μιλάμε, πώς συμπεριφερόμαστε, τι πράττουμε μέσα στη ζωή μας. Κάτι που μπορεί να μην το ξέρει κανείς, να το έχουμε τελείως κρυφό. Αλλά ο Κύριος το ξέρει. Ο Κύριος ξέρει τη ζωή μας, αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Θέλει ο Κύριος όχι να μας χαϊδέψει τα αυτιά. Όχι να μας πει, δεν πειράζει, παιδί μου, συνέχισε τη ζωή σου. Μια χαρά πας. Όχι, δεν θα μας το πει αυτό. Θα μας μιλήσει για την αγάπη, αλλά και για την αλήθεια. Θα μας πει όλη την αλήθεια για τη ζωή μας. Ότι πρέπει να σε ελευθερώσω, παιδί μου. Πρέπει να ελευθερωθείς. Πρέπει να ζητήσεις τον Κύριο. Πρέπει να σε ελευθερώσω. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και λέγει η γυναίκα, λέει, οι πατέρες μας, λέει, Κύριε, λατρεύσανε το Θεό στο όρος Γαριζίν. Εσείς λέτε, εκεί στην Ιερουσαλήμ λατρεύεται ο Κύριος. Ίσως στην αμηχανία της, κάτι ήθελε να πει και αυτή, δογμάτισε λίγο στη συζήτησή της. Αλλά πιάνεται ο Κύριος, αδερφοί, από την ευκαιρία αυτή που του δίνει η γυναίκα αυτή. Και της λέει μια μεγάλη αλήθεια, η οποία είναι και για μας σήμερα πια πολύ μεγάλη αλήθεια, αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και της είπε ότι έρχεται ώρα, να ξέρεις, και ήδη είναι, ότι οι αληθινοί προσκυνητέ θα προσκυνήσουν τον Πατέρα εν πνεύματι και εν αληθεία. Και αυτή η ώρα ήρθε, αδελφοί. Και ζούμε σε αυτή την ώρα. Και τον ευχαριστούμε τον Κύριο, γιατί σήμερα λατρεύουμε τον Κύριο εν πνεύματι και εν αληθεία. Σήμερα έχουμε τη δυνατότητα να πλησιάσουμε τον Θεό. Πώς θα πλησιάσουμε τον Θεό? Να ξέρετε ότι οι άνθρωποι δεν γνωρίζουν πώς να πλησιάσουν τον Κύριο. Είναι σε αγνωσία. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και ευχαριστούμε τον Κύριο γιατί μας άνοιξε ο Θεός τα μάτια, αδελφοί. Μας άνοιξε τα μάτια και τον εγνωρίσαμε, τον πλησιάσαμε και επικοινωνήσαμε με τον Κύριο. Ξέρετε ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν ότι δεν μπορούν να μιλήσεις με τον Χριστό. Έτσι μας έλεγε μια ψυχή αυτή την εβδομάδα. Λέει, μπορώ να μιλήσω στον Χριστό? Μπορώ να επικοινωνήσω με τον Κύριο? Μα μας λένε, λέει, ότι εμείς δεν μπορούμε να μιλήσουμε με τον Χριστό. Ο Χριστός είναι πολύ μακριά από μας. Και τις δείξαμε μέσα από το Λόγο του Θεού. Και έμεινε εκστατική, αδελφοί. Αν είναι δυνατόν, φανταστείτε, αδελφοί. Σήμερα 2026. Σήμερα που ο Λόγος του Θεού και το Ευαγγέλιο είναι χιλιάδες και εκατομμύρια κυκλοφορούν σε όλο τον κόσμο. Να υπάρχουν άνθρωποι του Θεού, υποτίθεται, και να διδάσκουν τους ανθρώπους ότι ο Χριστός είναι πολύ μακριά. Δεν μπορείς να μιλήσεις εσύ τον Χριστό. Πήγαινε στον Άγιο Τάδε, πήγαινε στην Αγία Τάδε, πήγαινε μέσω αυτού να μεσολαβήσει για σένα, να πει για σένα στον Χριστό. Αδελφοί, οι αληθινοί προσκυνητές προσκυνούν τον Πατέρα εν πνεύματι και εν αληθεία. Δηλαδή θα γονατίσεις στο δωμάτιό σου, θα γονατίσεις εκεί που βρίσκεσαι, εκεί που δουλεύεις, όπου και να είσαι, θα επικαλεστείς τον Κύριο και ο Κύριος θα σε ακούσει. Ο Κύριος είναι πλησίον πάντων των επικαλουμένων το όνομα Αυτού. Ευχαριστούμε τον Θεό. Είναι ένα μεγάλο προνόμιο που το ζούμε, το απολαμβάνουμε. Με τη χάρη του, αδελφοί, να έχουμε ανοιχτή επικοινωνία με τον Πατέρα διαμέσου του Ιησού Χριστού.
Τι ευλογία είναι αυτή, αδελφοί. Έρχεται ώρα, έλεγε ο Κύριος. Και η ώρα ήρθε, όταν πάνω στο σταυρό του Γολγοθά εσχίστηκε το καταπέτασμα. Από πάνω έως κάτω. Άνοιξε ο δρόμος για τον αμαρτωλό να εισέρχεται εις τα Άγια των Αγίων, να ζητάει το έλεος του Κυρίου, να προσεύχεται και να ανοίγει ο ουρανός. Να επικαλείσαι τον Κύριο και να ανοίγει ο ουρανός. Και να λέει ο Κύριος, ιδού εγώ παιδί μου, τι θέλεις, σε ακούω, είμαι δίπλα σου. Και να λέει ο Χριστός ότι όπου είναι οι δύο ή τρεις συνηγμένοι στο όνομά μου, εκεί είμαι και εγώ εν το μέσο αυτών. Και είναι ο Κύριος ανάμεσά μας. Και του μιλάμε και μας μιλάει. Μα γίνονται αυτά τα πράγματα σήμερα? Γίνονται σήμερα. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Σήμερα μπορείς να μιλήσεις στον Κύριο. Σήμερα μπορείς να επικοινωνήσεις με τον Χριστό. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Σήμερα μπορείς να λατρέψεις τον Κύριο εν πνεύματι και εν αληθεία. Ευχαριστούμε τον Κύριό μας. Γιατί λέει ο Θεός είναι πνεύμα και οι προσκυνούντες αυτόν εν πνεύματι και αληθεία πρέπει να προσκυνώσει. Δόξα στον Θεό. Αλληλούια. Οι προσκυνούντες αυτόν εν πνεύματι και εν αληθεία πρέπει να προσκυνώσει. Πώς θα επικαλέσω τον Κύριο? Πώς θα προσκυνήσω τον Κύριο? Εν πνεύματι και εν αληθεία. Αλληλούια. Εκεί που είσαι. Δεν χρειάζεται να πας πουθενά, δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα, δεν χρειάζεται να προσφέρεις τίποτα. Αλλά τι θέλει ο Θεός? Ιε μου, δώσ' την καρδιά σου εις εμέ. Αλληλούια. Θέλει την καρδιά μας ο Κύριος, αδερφοί. Και ανοίγει ο ουρανός. Πας ώστις επικαλεστεί το όνομα του Κυρίου, θέλει σωθεί, λέει ο Κύριος. Και εμείς το γευτήκαμε αυτό, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Και του λέει η Σαμαρίτσα, ξέρω, λέει, ότι έρχεται ο Μεσσίας, ο λεγόμενος Χριστός. Όταν έρθει εκείνος θα μας τα πει όλα. Και εκεί της λέει τη φοβερή αλήθεια, εγώ είμαι ο λαλών σοι. Αλληλούια. Εγώ είμαι. Και αν αναρωτιέσαι, πού είναι ο Χριστός? Αν ψάχνεις τον Χριστό, να τον βρεις τον Κύριο, πού είναι ο Κύριος? Να με, λέει ο Κύριος, εδώ είμαι. Αλληλούια. Εγώ είμαι ο λαλών σοι. Ο λόγος τον οποίο ακούς είναι ο λόγος του Θεού, ο οποίος μπορεί να μπει μέσα στον άνθρωπο, να τον αναγεννήσει, να το αλλάξει τη ζωή, να γίνει νέο κτίσμα εν Χριστώ Ιησού και να ανοιχτεί μια νέα πορεία για τον κάθε αμαρτωλό μέσα στη ζωή του. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και λέει, τότε θαύμασε, επάνω σε αυτό ήρθαν οι μαθητές, θαυμάσανε ότι ήταν τον Κύριο να μιλάει με τη γυναίκα. Εκείνη έφυγε γρήγορα, πήγε στο χωριό της να αναγγείλει στο χωριό της αυτά που της είπε ο Κύριος. Ότι ήρθε ο Χριστός, αυτός τον οποίον περιμέναμε, αυτός τον οποίον διαβάζουμε. Και εκεί ο Κύριος με τους μαθητές, οι μαθητές δεν είχαν καταλάβει τίποτα από όλο αυτό. Φάε, Κύριε. Εκείνος δεν ήθελε να φάει. Το δικό μου το φαγητό είναι να πράττω το θέλημα του πατρός μου, είπε. Τι ωραία, αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αυτή ήταν η αποστολή του Κυρίου μας, αδερφοί. Και πράγματι, όταν ευαγγελίζουμε μια ψυχή, είμαστε πλήρεις, είμαστε γεμάτοι. Δεν υπάρχει πιο όμορφο πράγμα, αδελφοί, να μιλάμε για τον Χριστό. Δεν υπάρχει πιο όμορφο πράγμα να μιλάμε για την αγάπη του Χριστού. Δεν υπάρχει πιο όμορφο πράγμα. Είμαστε γεμάτοι. Δεν θέλουμε τίποτα άλλο στη ζωή μας. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και λέγει, όταν επέστρεψαν τότε από τη Σαμάρια, μας λέει ο Λόγος του Θεού, επίστρεψαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που τους μίλησε η γυναίκα αυτή και πίστεψαν στον Χριστό. Πήγανε στον Κύριο. Τι ωραία, αδελφοί, Η Σαμάρια δέχτηκε το Λόγο του Θεού. Δέχτηκε το Χριστό. Και το φοβερό το οποίο της είπανε ήταν ότι τώρα δεν πιστεύουμε πλέον για το Λόγο σου, για αυτά τα οποία μας είπες εσύ, επειδή εμείς οικούσαμε και γνωρίσαμε ότι η αληθώς ο σωτήρ του κόσμου είναι ο Χριστός. Αλληλούια. Και είναι ανάγκη, αδελφοί, ο Χριστός να γίνει προσωπικός ο σωτήρας. Μη στηριχτείς στα λόγια μιας γυναίκας, στα λόγια της δικιάς σου της γυναίκας, στα λόγια του άντρα σου. Καλά, η γυναίκα μου πιστεύει στον Χριστό, εντάξει και εγώ ακολουθώ έτσι από κοντά, αλλά όλα καλά μέχρι εκεί. Δεν αρκεί αυτό. Οι άνθρωποι αυτοί λέει δεν πιστεύουμε πλέον για αυτά τα οποία μας είπες εσύ, αλλά εμείς ακούσαμε και γνωρίσαμε.
Και εσύ σήμερα ακούς το Λόγο του Θεού. Σε καλεί ο Κύριος να γνωρίσεις και εσύ τον Χριστό σαν προσωπικό σου σωτήρα. Είναι ανάγκη να γνωρίσεις τον Χριστό. Είναι ανάγκη να γίνει προσωπικός σου σωτήρας. Είναι ανάγκη, αδελφοί, να έχουμε εμπειρίες με τον Χριστό. Αυτό θα μας σώσει, αδελφοί. Αυτό θα μας πάρει μια μέρα στον ουρανό. Η προσωπική μας γνωριμία με τον Χριστό. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας. Ήθε σήμερα, αδελφοί, κάθε ψυχή να γνωρίσει τον Κύριο. Κάθε ψυχή να επικαλέσει τον Κύριο. Ο Κύριος δίνει το ζωντανό νερό. Το οποίο όταν το πιει ο άνθρωπος δεν θα ξεδιψάσει ποτέ. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ήθε ο Λόγος του Θεού να βρει απήχηση σε κάθε καρδιά, κάθε ψυχή. Και όλοι μας, αδελφοί, να ζητήσουμε σήμερα τον Κύριο να μας ευλογήσει έτσι περισσότερο. Ο Κύριος, αδελφοί, να μας ευλογήσει. Αμήν.